Egbemio means carry me. I want to die. Here goes now. 1, 2, 3, 4. Egbemio. Συγκεκριμένα και από τη φίλη μου, Γιορμπά. Η Γιορμπά είναι από τις μεγάλες φυλές. Κεντρούμε παράδοση πολύ με τη μουσική και έχει και ένα background πολύ, μπορούμε να το πω, παγανιστικό, δηλαδή έχει τους θεούς, τους ορίσας, από αυτοί επηρεάσαν ας πούμε και διάφορα είδη μουσικής, όπως είναι η αφροκουβανική μουσική, όπως είναι και η μεταγενέστερη αφροπή μουσική, η οποία κάνει αναφορά σε θεούς των Γιορουμπά. Και επίσης είναι και μια γλώσσα η οποία έχει εξαπλωθεί και σε άλλες, και στην Πορτογαλία, στην Βραζιλία, φυσικά, στην Βραζιλία και συγκεκριμένα στην Παΐα, και μέσω του θρησκευτικού του περιεχόμενου έχει μεταδοθεί και η παράδοση του Γιορουμπά. Λοιπόν, ο Φέλα είναι Γιορουμπά. Θα πω και λίγο και το δεύτερο εδώ πέρα. Έχουμε λύσει οικογενειακά ότι είναι ο ξάδερφος του Ολέσο Λίνκα, που είναι ένας συγγραφέας, πρώτος που έχει παντρευτεί τον Νόμπελ, και έχει να κάνει και μιλάει πολύ και για την καταπίεση των Αφρικανών. Είναι ποιητής και ακτιβιστής. Αυτά έτσι μια πρώτη αναφορά. Το πώς ξεκίνησε έτσι, η πορεία του Φέλα ήταν όταν το στείλανε οι δικοί του στο Λονδίνο να σπουδάσει γιατρός, αλλά δεν σπούδασε γιατρός, σπούδασε μουσική, συγκεκριμένα jazz. Εκεί πέρα, εκείνη την εποχή, δηλαδή στα τέλη της δεκαετίας του 60, η mid-50s, κυριαρχούσε αυτό το στυλ, το high life. High life είναι μια tempo μουσική, η οποία έχει βάση μουσικές της Καραϊβικής, όπως είναι καλύψο και αφρικάνικους ρυθμούς, και κάνουν έτσι ένα fusion, ένα blend, και φτιάχνουν το high life να σας κάνουν και ένα χημικό. Ήταν πολύ τους αρτοκράτες, η μουσική παίζονταν για τους αρτοκράτες, και έπαιζε αυτό το στυλ. Όταν πήγε στο Λονδίνο, Φελά πήγε και έφτιαξε μια μπάντα εκεί πέρα, τους Κούλα Λομπίτος, οι οποίοι παίζανε high life. Έχει πιο πολύ αυτό το Latin Feels και αλήψο, ξέρω εγώ. Έτσι έπαιζε ο Φέλα δεκαετία του 50. Τέλη δεκαετίας του 50. Και πάει στο Λονδίνο. Πάντα και τους Κούλα Λομπίτος. Ως ανήσυχο πνεύμα που ήταν ο Φέλα, ήταν αρκετά προοδευτικός. Όπως θα μάθουμε, όπως ξέρουμε κιόλας, είναι από τους πρωτεργάτες το Afrobeat. Το Afrobeat είναι κάτι το οποίο το είναι ο πρωτεργάτης, είναι ο pioneer, ο πρωτεργάτης του Afrobeat, αυτός το ονόμασε αυτή τη μουσική, η οποία έχει στοιχεία αφρικάνικο, σίγουρα αφρικάνικους ρυθμούς, αλλά έχει και στοιχεία funk, jazz, όπως έχει και high life, κάποια στοιχεία funk και jazz, και επίσης
το σκεπτικό αυτής της μουσικής είναι ότι υπάρχει κάτι σε ένα συνεχόμενο μοτίβο groove. Δηλαδή, επηρεάστηκε πολύ από James Brown, το οποίο δεν ξέρω αν έχετε ακούσει, το οποίο είναι λίγο πιο επαναλαμβανόμενο και βασίζεται σε ένα κλιμακόμενο, δηλαδή υπάρχει μια βάση ρυθμική η οποία επαναλαμβάνεται και μέσα σε αυτό μπορεί να περνάει τα μηνύματά του και κλιμακώνεται. Ανάλογα το κομμάτι και ανάλογα την ενοχή του κομματιού. Αυτό βγήκε στην Γκάνα, από την οποία προέρχεται και η High Life, είχε πάει για κάποια live. Εκεί πέρα ονόμασε τη μουσική του Afrobeat. Πήγε για κάποια live να παίξει για τους Νιγηριανούς στην Αμερική, στο Los Angeles. Εκεί πέρα ήρθε σε επαφή με το κίνημα των Αφροαμερικανών. Αυτά τώρα έγινε το 70 δεκαετία του 60. Και ήρθε σε επαφή με το κίνημα των Αφροαμερικανών, δηλαδή τους Μαύρους Πάνθηρες, μέσω μιας γυναίκας της Σίδο. Σάντρα Ίσοντορ, η οποία ήταν και αγαπημένη του για κάποιο καιρό. Τον έφερε σε επαφή με την όλη νοοτροπία και την όλη διαδικασία, την επαναστατική που είχαν υιοθετήσει οι Μαύροι Πάνθηρες. Του έδωσε να διαβάσει κάποια βιβλία, ο Μάλκομ Εξ, Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, και ήρθε σε επαφή με αυτό και μπήκε και ήρθε σε επαφή με τον αφροκεντρισμό και τα δικαιώματα του Αφρικάνου γενικότερα. Λοιπόν, μιλάει στην Νιγηρία, εκεί πέρα κάνει κάτι το οποίο είναι πρωτοποριακό για την εποχή. Πρωτοποριακό. Είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται. Δημιούργησε ένα κοινόβιο. Όπου αυτός τώρα έπαιζε με μεγάλη μπάντα, δηλαδή είχε 50 άτομα, 40 άτομα. Δηλαδή είχε μουσικούς, τραγουδιστές, χορευτές, και όλο το team, δηλαδή είχε τους δικηγόρους, είχε όλο αυτό. Οπότε είχε φτιάξει ένα κοινόβιο το οποίο το ονόμασε Καλακούτα Show και επίσης και αυτό μόνος του κατά κάποιο τρόπο το έκανε ένα ανεξάρτητο κράτος. Το ονόμασε Καλακούτα Report, ήταν ένα σαν κράτος Ουκρανίας. Και άρχισε να βγάζει μουσική η οποία είχε κοινωνικό περιεχόμενο, το οποίο ήταν... Καλό δεν είναι καλό, αλλά δεν θα κάνει. Γιατί να το βάλεις όμως. Καλά, ακόμα δεν θέλει φορές. Τα χεμιάσανε με τους απειλιοκράτες. Καλά είναι ακόμα, πειράζεται. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Αυτός τώρα έχει αυτό το χώρο, ένας τεράστιος χώρος, το Καλακούτα, που μέσα είχε και ένα κλαμπ το οποίο το έχει φτιάξει αυτός, το Shrine, που έκανε live και ουσιαστικά ήταν μια κοινότητα με ελευθεριακή, η οποία ενεργούσε τελείως ανεξάρτητα από ό,τι γίνεται έξω. Αυτό ήταν η Καλακούτα. Τώρα είναι ένα κομμάτι το οποίο ουσιαστικά καταγγέλει το στρατό. Γενικώς, ο τρόπος ο οποίος ήταν πολύ άμεσος και πολύ λαϊκός τρόπος, δηλαδή ο στίχος, χρησιμοποίησε και ένα είδος σπαστών αγγλικών, το Pidgin English, το οποίο κάποιοι μπορεί να καταλάβετε, κάποιοι δεν μπορεί να καταλάβετε, είναι πολύ σπαστά αγγλικά. Και ουσιαστικά χρησιμοποίησε έναν τρόπο, ας πούμε, στιχουργικό, ο οποίος ήταν κάπως κοροϊδευτικός, καυστικός, σε πολλές φάσεις χιουμοριστικός και αλληγορικός. Αλλά πολύ έξυπνος. Τώρα αυτό το κομμάτι... Βλέπετε, ας πούμε, η μουσική του Afrobeat, όπως ακούτε, το groove είναι αυτό το οποίο είναι μια σταθερή μπασογραμμή, δεν ξέρω αν έχουμε από τους μουσικούς. Αρκετά, δηλαδή παίζουν και αρκετά κλειστά. Τα drums είναι τα ηχοληπτικά τώρα. Τα drums είναι λίγο πιο πίσω.
εξπονεί τον ρυθμό, το πάλς δηλαδή. Γίνεται ουσιαστικά τα κομμάτια του, τα πιο πολλά σαν το μη, ήταν μεγάλα, τα οποία ξεκινάγαμε το κρου, ξεκινάγαμε ένα θέμα πνευστών, το οποίο το συνέφερε αυτός. Γινόταν κάποια σόλα και μετά γινόταν ένα breakdown, το οποίο πέφτει η μουσική και μετά περνάει το μήνυμα. Το κομμάτι αυτό λέγεται Zombie, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, το οποίο κάπως στιγμάτισε τη ζωή του Φέλα. Zombie, oh zombie, zombie, oh zombie, zombie, oh zombie, zombie, oh zombie, zombie no go unless you tell him to go. Zombie, zombie no go stop unless you tell him to stop. Zombie, zombie no go turn unless you tell him to turn. Zombie, zombie no go think unless you tell him to think. Zombie, zombie, oh zombie, zombie, zombie no go turn unless you tell him to turn. Αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι το οποίο έγινε μεγάλη επιτυχία, γιατί ως γνωστό είχε και δικό του με τρόπο που έβγαζε τη μουσική του, εντός ανεξάρτητα. Ακούστηκε πολύ και έφτασε και στα αυτιά του στρατού. Και με αφορμή αυτό το κομμάτι, ο στρατός πήγε κάπου 1000 άτομα και πήγαν να καταστρέψουν αυτό το κοινόβιο. Έγινε μεγάλη καταστροφή. Το κάψαν ολόκληρο, σαν να κάψαν ένα ολόκληρο τετράγωνο. Γιατί ήταν εντελώς, ο Συνοπά ήταν μια ανεξάρτητη, ήταν σαν να βλέπω μια πολιτεία με μια αντίθεση. Πάσανε ας πούμε όλους τους φράχτες, πήγαν, βαρέσανε πολύ έφαγε πολύ ξυλοφέλα και η μητέρα του η τότε 77χρονη, αυτό και το 97 το Φλεβάρι, το 77χρονη, την πετάξαν από το παράθυρο. Την πετάξαν από το παράθυρο και το 77χρονο την πετάξαν από το παράθυρο, το πρώτο όροφο, δεύτερο. Και ήταν σε κόμμα 8 εβδομάδες και μετά πέθανε. Αυτό ήταν ένα τραγικό γεγονός. Τι σε παίρνει? Ποτέ. Φωτογραφία είναι. Γιατί είναι διακριτικό δηλαδή. Είχαν κάποια κομμάτια τα οποία έτσι κάπως περιγράφουν το όλο σκηνικό που τηρήθηκε μέρα εκείνη. Όχι, γιατί δεν ενδιαφέρουν. Με καλλιτεχνική λήψη κάνει. Όλα είναι προφορικά. Όπως μεταφέρει η Αφρικάνη μουσική μέσα στα χρόνια. Όπως έχει μεταφερθεί από τις αρχές. Εδώ με 1500 ως τώρα πάντα είναι γραμμένο πουθενά. Είναι ένα συστατικό της Αφρικάνικης μουσικής. Ένα χαρακτηριστικό της Αφρικάνικης μουσικής. Είναι το calling response. Δηλαδή ότι λέει κάτι και κάποιος απαντάει. Το οποίο παίζει πολύ αυτό στη μουσική. Είναι πολύ κυρίαρχο αυτό στην Αφρικανική μουσική. Αλλά αυτός έλεγε κάτι και απαντάνε οι τραγουδίστριες. Λέει ότι τους δώσανε άδεια να σπάσουν το φράγμα. Τους δώσανε άδεια να πετάξουν δακρυγόνα. Τους δώσανε άδεια να σπάσουν τους φράχτες. Φωτικά λέει one day. Λέει για το σκηνικό αυτό. One day,
Και κάπως το λέει σαν το Καλακούτα, αυτό που έγινε στην Καλακούτα, το λέει Καλακούτα Show. Το άλλο κομμάτι το οποίο είναι πιο περιγραφικό και λέει για αυτό το θετικό. Everybody's got some people lost some bread. Someone nearly died. Someone just died. Police they come, army they come. Confusion everywhere. Ένα κομμάτι το οποίο μπορεί καλύτερα να περιγράψει και μια πορεία στην οποία γίνονται κάποια μπάχαλα. Police don't go away, army don't disappear. Them live sorrow, tears and blood. Sorrow, tears and blood. The regular treatment. Το κανονικό τους σύμπτωσμα κατά τη φύση τους. Αυτό είναι. Sorrow, tears and blood. That is why everybody run. Everybody's scatter. Some people nearly died. Some people lost some bread. Someone just died. Police they come, army they come. Το βασικό του ιδεολογία είναι ότι πρέπει να είναι ο αφρικανισμός. Είναι η αφρικάνικη συνείδηση, η κουλτούρα, η παράδοση. Και μέσα από αυτήν μπορούμε να ενταχθούμε στον Αφρικράτη, στον προδότη, ο οποίος είναι σκυλή της Αφρικράτη και σε όλους αυτούς που έχουν έρθει στη χώρα και εκμεταλλεύονται τον πλούτο της χώρας. Everybody run. Everybody scatter. Some people lost some bread. Someone nearly died. Someone just died. Police they come, army they come. Confusion everywhere. Seven me. Αντιπρόεδρος ο Αμπίολα και ουσιαστικά γράφει ένα κομμάτι και λέει για τους απεικιοκράτες που έχουν κάνει εταιρείες εδώ πέρα και στην Ιγυρία και εκμεταλλεύονται τον πλούτο της χώρας και επίσης και για αυτούς που έχουν βάλει τα σκιά τους τους λέει κλέφτες. International Thief. Έπαιζε πολύ με αυτό. Ο γιος του, ο Σέο Κούτι, για να δείτε έτσι, ο οποίος είναι πολύ περασμένος, δηλαδή ουσιαστικά βλέπετε μια καρμπόν του Φέλα, δηλαδή μοιάζει και στο Σκάρι. Έχει βγάλει ένα κομμάτι το οποίο λέγεται IMF, International Motherfuckers. Δηλαδή, έπαιζε πολύ και αυτό είναι στάνταρ, είναι στάνταρ του πατέρα αυτό. Έτσι είμαστε καλά, πώς βάζω το κομμάτι. Αυτό το κομμάτι κάνει αναφορά το πώς μιλάει για το πώς πώς ήταν ο Αφρικανός πριν έρθει ο Απεικιοκράτης, το πώς είχε δικιά του εξοχότητα, έχει δικιά του οντότητα και το πώς όταν ήρθε ο Απεικιοκράτης ο Αφρικανός έγινε το κατώτερο αιώνα. Δηλαδή, ένα συγκεκριμένο που λέει they make us carry shit. Ενώ πριν ήμασταν άκουμες. Αυτό το κομμάτι. Έκανε αναφορά και για τους και αυτό είναι το συγκεκριμένο που σας είπα πριν για τον Αμπίολα, ο οποίος είναι αυτός που καταχραζόταν πολλά χρήματα και έπαιρνε χρήματα από την Ιγυρία και τα πατήσε σε τραπεζές. Στο Φέλα, θέλω να σας πω ότι λέγεται το όνομα του Φέλα Ransom Kuti. Επειδή θεώρησε ότι το Ransom είναι όνομα σκλάβου, άλλαξε το όνομά του και το είπε Ανικολάχου.
Αντικολάμπου είναι στα Ιορουμπά. Αυτό που σημαίνει είναι αυτός που έχει το θάνατο στην τσέπη του. Ανήκου λάπου, είναι τις λέξεις. Αυτός που έχει το θάνατο στην τσέπη του. Κάνω λίγο αναφορές στην τσέπη. Baladina Shalanga, Ibo Ladina Bonusi, Hausa Ladina Salunga, Galadina για την Καλακότα που σας είπα πριν, εκεί στη φυλακή στα δεκαετία του 70 και υπήρξε μια φυλακή που λέγονταν Καλακούτα και ονόμασε το κοινόβιο του Καλακούτα γιατί εκεί πέρα είπε ότι γνώρισε έξυπνους ανθρώπους. Γνώρισε πάρα πολλούς ανθρώπους ενδιαφέροντες, δώσαν τα φώτα του και θεώρησε ότι έπρεπε να ονομάσει Καλακούτα και το κοινόβιο το οποίο είχε δημιουργήσει. Και το ονόμασε Καλακούτα Αριστοτέλη. Long time ago, before them come force us away as slaves, during the time them come force us away as slaves, European man him they carry sheets, for them culture to carry sheets, during the time them colonize us, ήταν πολύ καταγγελτικός και για τους ντόπιους, οι οποίοι δεν αντιστεκόντουσαν, δεν κάνανε επανάσταση, δεν πέρασαν στα διαδικασία εξέγερσης και τους χαρακτήριζε άτομα με απεικιοκρατική νοοτροπία. Column mentality. Ένα κομμάτι το οποίο είναι column είναι πολύ μεγάλα, τα πιο πολλά είναι 25 λεπτά ακόμα μέσω όρο. Χρησιμοποιήσει πολύ αυτό και δηλαδή και στα live που έκανε. Έπαιζε πολύ αυτό το groove, το οποίο ήταν steady. Και ουσιαστικά αυτό που εγώ όπως το αντιλαμβάνομαι. Ποιος ξεκίναγε ας πούμε και είχε ένα κλάιμαξ. Τώρα σιγά σιγά είπε τα σώνα και τα λεφτά, έπεφτε και μετά περνούσε το μήνυμά του. Τώρα στο δυτικό κόσμο όταν έπαιζε ήταν ένα θέαμα, δεν έπαιζε τώρα ένα τύπο σταμαμένος, με χορεύτηρες στην πίστα. Στα φύγια, μπροστά από εδώ ολόκληρο σοου, ήταν ένα σοου για το δω. Αλλά έβγαινε, ουσιαστικά έκραζε. Πολύ σημαντικό και γι' αυτό και βγήκε. Και ξεχώρισε. Είχε ένα μήνυμα το οποίο ήταν απλό, ήταν κοινωνικό. Ήταν ο πρεσβευτής του Αφρικανού που δεν μπορούσε να colonial mentality. Η νοοτροπία, το mentality του ανθρώπου ο οποίος θεωρεί ότι είναι κατώτερο. Θεωρεί ότι αυτά που του γίνονται είναι αυτό, είναι έτσι η ζωή και δεν μπορούμε να εξεγερθούμε, δεν μπορούμε να διακριτήσουμε τα δικαιώματά μας. Για μας άνθρωποι είναι στην χώρα την οποία ζούμε, να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το πλούτο της χώρας μας και να μην το εκμεταλλευτούμε για στους λόγους ξέρουμε. Βλέπετε ότι όσο πάει σε λύσεις της Μαγιανεδέλης.
Colo mentality. If you say you be colonial man, you don't be slave man before. They don't release you now, but you never release yourself. I say you fit in, never release yourself. Colo mentality. If you say you be colonial man, you don't be slave man before. They don't release you now, but you never release yourself. It be so, them they do, them they overdo all the things in them they do. They don't want me a slave. How animal gonna say slave trade don't pass? And they want dash us human rights. And their life must come to human beings. Give them human rights. I beg you, make you hear me very well. I beg you, make you hear me very well. Human rights are my property. So therefore, you can't dash me my property. Human rights are my property. They want dash us human rights. Some people say, why are they talk like this? Some people talk like this, they tell to carry me, go prison you. No be me they talk, now Prime Minister Buffer they talk to you. No be me they talk, now Prime Minister Buffer they talk to you. Him said, the surprise it will bring out the beast in us. Him said, the surprising will bring out the beast in us. Him said, the surprising will bring out the beast in us. Ελπίζω να σκέφτομαι σε επαφή, απλώς σε επαφή έτσι με το και εκπροσώπευε σαν καλλιτέχνη και σαν ήταν θυμάταν πάντα για τον λαό, την αρχαία. Είναι ένα κομμάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, το οποίο λέγεται Water Get Your Enemy. Ουσιαστικά λέει ο άνθρωπος, δεν έχει κανένα εχθρό. Ο λαός δεν έχει κανένα εχθρό. Έλεγε το νερό είναι στον λαό. Χωρίς αυτόν δεν μπορούμε. Animal one dash us human rights. Animal can't dash me. Δεν χρειάζεται νερό για τα πάντα. Είναι απλό, έτσι απλό. Εγώ θεωρούσα ότι όταν το άκουσα ότι απλά είναι ένα. Δεν έκανε και κομμάτι το οποίο ήταν πιο ανάλαφρα. Ένα κομμάτι το οποίο λέει για το νερό. Ότι χρειαζόμαστε το νερό για τα πάντα. Όταν μεγαλώνει το παιδί, χρειάζεται νερό για να φτιάξεις φαγητό. Χρειάζεται νερό. Το λαός πρέπει να είναι μπροστά. Πώς αυτό δεν μπορούμε να είναι μπροστά. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Γαμό. Συνήθιζε ένα κίνημα, αυτό είναι ένα κίνημα, αλλά μέσω της αυτό καταλάβω. Νομίζω ένα κίνημα το οποίο ήταν αντίθετα από το τι γίνεται στο μεσοπόσμιο. Όπως δεν ξέρω, υπήρξε ένα κίνημα τόσο ενεργό, το οποίο ήταν τόσο οργανωμένο ελέγχος στην Ιταλία. Γιατί πάντα πάλευε αυτό το πράγμα. Αυτό εγώ καταλάβαινα μέσω της μουσικής. Ήταν πάντα ένας άνθρωπος που ήταν τελώς της χωριού, το χωριό του, και έκραζε, ας πούμε, τους εγχώρους. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν υπήρχε ένα κίνημα το οποίο ήταν τόσο πολύ οργανωμένο, το αντιδημοκρατικό.
σίγουρα δημιούργησε αυτή την τάση και ήταν ο πρώτος ο οποίος βγήκε και είπε αυτό το πράγμα. Ίσως μουσικής που το οποίο είναι ένα πολύ δυνατό μέσο. Music is the weapon, είναι έχει κομμάτι. Άκουγε σήμερα αυτό το ψηφιστές σε εμένα υπάρχουν σίγουρα, αλλά εγώ όπως το βλέπω προσωπικά εγώ μιλάω τώρα. Εντάξει, είναι πολύ στην εξής. Είναι ο Θέμη, ο γιος του, ο Σέου, είναι ας πούμε γνωστή για την μπάλα σε αυτά. Υπάρχει πολύ αυτό, το οποίο δεν δημιουργούσε αυτός. Αλλά αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι μιλώντας ας πούμε είναι στάνταρ. Είναι ανθρωπή, θα μιλήσει αυτό το πράγμα. Και μπαίνει λίγο στη λούπα και στην παγίδα ότι είναι διαφορετικό αυτό το πράγμα. Είναι πολύ εμπορικό και δεν είναι τόσο στοχευμένο. Δηλαδή, ανθρωπή, συνδέομαι με αυτό με το κοινωνικό πολιτικό κλίμα και θέλουμε ανθρωπή, πρέπει να μιλήσουμε με αυτό. Σίγουρα έχει το υπόβαθρο, τη high life, ας πούμε, και ένα πιο χορευτικό και ένα άλλο περιβάλλον. Αλλά αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι θα βγει το setting, ας πούμε, και το πλαίσιο του μπροστάρι θα είναι ένας μπροστάρις ο οποίος θα μιλήσει και θα πει there's no unity, there's no love, fuck the politicians. Εντάξει, είναι λίγο στάνταρ αυτά. Είναι λίγο μια πεπατημένη και λένε όλοι ας πούμε κάνουν live και έχει ίσο κάποιοι θα βγουν και θα μιλήσουν, σίγουρα θα μιλήσουν, θα μιλάνε και σε διάφορες τοπές, τι γίνεται. Όμως δεν ξέρω αν είναι τόσο ουσιαστικό και αν μπορείς κόλλες με τις μουσικές να γίνεις τόσο στοχευμένος και τόσο κοντά στα πράγματα. Είναι λίγο και εγώ τα παιδιά και μουσικές, το βλέπω και το κάνω εγώ, μένει σε διάφορα τέτοια. Γιατί ναι, μεν είναι είσαι διασκεδαστής, δεν το κάνω. Για να βρεις μια ισορροπία μέσα σε αυτό το πράγμα, είναι δεν είναι παίζουν διάφορα. Αν έχεις να κάνεις να στηρίξεις μια μπάντα η οποία είναι 30, πρέπει να ζητήσεις για ένα συγκεκριμένο κόμμα. Μπορεί να μην βρεις ποτέ να παίξεις να το κόμμα. Νομίζω δεν είναι τέτοια πράγματα. Εγώ είμαι μόνος μου και το κάνω. Όταν θέλω να παίξω από ξαφνώς μου και ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, το έχω περάσει εγώ και θα παίξω σε μια αντιφασιστική συναυλία και θα παίξω σε μια συναυλία ηλικίου. Όπως το έχω δει, υπάρχει πολύ αυτό, δεν είναι τόσο ανεξάρτητο. Μπορεί να φτάνουν τόσο ανεξάρτητες συναυλίες, αλλά δεν βλέπω ένα στάνταρ πράγμα, εγώ προσωπικά. Ένα στάνταρ πράγμα, δεν βλέπω ρέπλικες στο Φέλλα. Όταν το έκανε αυτός, πήγανε και σκοτώσαν την μάνα του και τα λοιπά. Δηλαδή είναι real, το βλέπεις. Το πήγανε πέταξε την μάνα του στο παράθυρο. Δεν πάει 5 χρόνια φυλακή. Αυτό δεν το κάνει κανένα σε κανένα. Δηλαδή για να το κάνεις αυτό πρέπει να δώσεις αυτή τη διαφορμή. Λίγοι δίνουν αυτή τη διαφορμή και δεν νομίζω ότι είναι τόσο γνωστοί. Καλλιτέχνες λέμε. Πραγματικοί, ας πούμε, και με λόγο, ας πούμε, και με συνείδηση κοινωνική. Αυτό έχω καταλάβει. Το Afrobeat πλέον είναι το Afrobeat. Χορεύουμε αού και Love, Peace and Unity στη συναυλία. Σε ένα παπάκι. Θα πάμε σπίτι και αυτό είναι λίγο... Κοίταξε να δεις τώρα και με το Φέλλα και προσωπικά δεν ξέρω ακριβώς. Δηλαδή πολύ είναι μια διχωρούμενη πραγματική. Δηλαδή παντρεύτηκε και 30 γυναίκες. Δηλαδή θεωρήθηκε ζωγίνης. Σίγουρα ας πούμε για να σε όλο αυτό την ομάδα που ήταν αρκετά αυταρχικός. Όχι εξόδο το κομμάτι, όπως δεν είναι ιστορία. Τώρα παράει κόσμο στο κομμάτι το μασιστέ που δεν έπαιξε λάθος. Είναι λίγο... Ναι, παίζει αυτό.
βάζεις αρχηγός. Μέσα στη δουλειά ήταν αρχηγός. Ήταν αρχηγός. Αν το δείτε, είναι μια πολύ εκπληκτική. Μια πολύ εκπληκτική. Εντάξει, ήταν επειδή ήταν ο Ντανιέλ ήταν ο drummer, ο οποίος παίζει και σήμερα από τις πρώτες drummer που έπαιζε πέρα. Ουσιαστικά αυτός έπαιξε το Afrobeat. Ήταν από τις πρώτες πάτες που είχε φτιάξει. Αλλά ο Ντανιέλ έφυγε πολύ νωρίς, πριν την δεκαετία από την πάντα του στην Γαλλία. Έγινε σε κόσμο επειδή είναι από τους πρώτους και επειδή έκανε και κάποια καριέρα σε αυτό το πράγμα, στο Afrobeat. Και το πήγε και αλλού το Ντανιέλ. Το εξέλιξε για διάφορους δίσκους. Εξέλιξε τον ήχο, το έκανε πιο μοντέρνο. Εκεί να σε πάω. Αλλά σίγουρα δεν ξέρουμε ακριβώς. Γινόταν καρακονταρικό. Στην αρχή της παρουσίας του στην Αμερική επηρεάστηκε το ρεύμα της εποχής που ήταν οι Bad Band. Κάθε τέλος πάντων, αναλύεις ότι ο Πελαγούδη είχε μια ιδεανή συνείδηση ή θα είχε μια παναφρικανική συνείδηση της εποχής, δηλαδή η ιδέα ότι αν διαφύγει αφρικανικό, το σπαστικό και το αλλιέριο, σε δυναμικές, ήταν περισσότερο... Όχι, δεν μπορείς να το πεις καλά, γιατί στην Αιγυρία, γινόταν στην Αφρική, είναι ένα θέμα με τις φυλές, δηλαδή όταν είσαι Γιορουμπά, έχεις δικιά σου γλώσσα. Φίλοι έχεις δικιά σου γλώσσα. Οι Ήμπο έχουν άλλη γλώσσα. Οι Πενοί είναι 235-200 γλώσσες στην Αιγυρία. Όταν ας πούμε πήγαινα πριν από τις Ελληνικές ήταν 95 εκατομμύρια, τώρα είναι 135 εκατομμύρια, είναι πιο πραγματικό στην Αφρική, ίσως πιο στον κόσμο. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι σίγουρα ήταν παναφρικανικό, γιατί το να έχεις το κεφάλι στην Αιγυρία είναι οικουμενικό, δηλαδή η Αφρική τι ήταν. Η Αφρική ήταν υπό αυτό, ήρθε ο Γάλλος και λέει από εδώ και από εκεί είναι ο Κονγκό. Εδώ είναι, ξέρεις, είναι η Νιγηρία, από εδώ και από εκεί, εκεί είναι, ξέρω, η ακτή ελεφαντοστροφή, ξέρεις, δεν, είναι φυλές. Αυτό καταλαβαίνω εγώ, ότι καθώς είναι η δικά του γλώσσα. Συζητάμε, είναι άλλο πράγμα. Άρα εγώ θεωρώ ότι ήταν παναφρικανικό. Ήταν παναφρικανικό, αφροκεντρικό και ότι μπήκε πολύ σε αυτό το mode, σε αυτή τη διαδικασία σκέψης. Ότι πάμε και ότι πρέπει να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας ως περήφανοι Αφρικανοί. Μπορεί να είναι Αφροαμερικανοί, μπορεί να είναι Αφρικανοί, αλλά το Αφρο είναι βασικό. Άλλο. Ξέρω ότι ήταν αστές με αυτή. Αυτό είναι. Βασικά τότε έβραζε ο κόσμο. Πήγε, έβραζε ο κόσμο. Είχε σκοτωθεί ο Μάρτιν, ήταν ο Μάρτιν σκοτωθεί. Έβραζε ο κόσμο, δεν μπορούσε να μην σε πιάσει αυτό το πράγμα. Και όντας Αφρικανός. Και ένας άτομο το οποίο θέλει να κάνει πράγματα. Κοινωνικά και κάτι. Σε αυτό μια περαιτέρω περιπτωμένη Ουσιαστικά δηλαδή μετέφερε μια συνείδηση για τη δεξιορία πίσω στην πατρίδα της.
Αυτό είναι το βασικό, δηλαδή από εκεί ξεκίνησαν όλα. Ξεκίνησαν και πριν, γι' αυτό ξεκίνησα με αυτή τη μουσική, η οποία με τη highlight μουσική που έπαιζε και ήταν ένα στάνταρ πράγμα το οποίο είναι χορευτικό, είναι ανάδαφο, είναι έτσι. Πήγε στην Γκάνα, ανώμασε τη μουσική άνθρωποι και πήγε για συναυλίες. Μετά τους διώξαν γιατί δεν είχαν άδειες. Και πήγε εκεί, άλλαξε το σκηνικό πεδίο. Άλλαξε ρου. Άρχισε να γράφει γι' αυτό, άρχισε να γράφει πλατεία, άρχισε να γράφει την την αυτοοργάνωση σε ένα επίπεδο. Δηλαδή αυτό είναι ένα φοβερό παράδειγμα αυτοοργάνωσης. Το κάλα. Είναι μια φάση. Καλακούτα είναι μια φυλακή. Είναι βάλει φυλακή πριν. Γνώρισα άτομα τα οποία ήταν ενδιαφέροντα και πολύ έξυπνα, intelligent people. Και θα ονομάσω και το κοινό και ο Καλακούτα γιατί εδώ πέρα είμαστε όλοι έξυπνοι. Είμαστε Κύπρο, οφείλω και σε ένα high level. Όταν καήκε φτιάχτηκε, είχε το Καλακούτα και μέσα σε αυτό είχε και το Shrine, το οποίο είναι το κλαμπ. Ξαναχτίστηκε, δεν υπάρχει το πυροβόλα, ξαναχτίστηκε το κλαμπ αυτό, αλλού και το μεγάλος του γιος που φέρνει. Και υπάρχουν και ένα ντοκιμαντέρ το είχα πει στον Αντώνη που σάφερνε Smiling που έχει πολλά σημειότυπα από εκεί από το Shrine. Είναι αυτής της μουσικής, γιατί μπορεί να είναι τώρα, αλλά είναι και δηλαδή έχω πάει σε αρκετές συναυλίες Αφροδίτης, όταν παίζει κασκίνους, έχει και λίγο το punk, δηλαδή πήγε στην Γκάνα και σας πω, έπαιξε το ζόμπι στην Γκάνα και έγιναν μπάχαλα, έγιναν ένα μπάχαλα και του απαγορεύσαν να πάει στην Γκάνα. Είναι πολύ δύναμες, βλέπω τώρα κομμάτι ας πούμε παίζει ο Φέμι, αυτό που κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι ένα ντοκιμαντέρ το Southern Smiling, που στην αρχή παίζει ένα κομμάτι, δεν θυμάμαι ποιο κομμάτι, και κάτω γίνεται σχιζοφρένεια, λες και παίζει πunk. Είναι φωνικό. Εγώ να πω, ήταν με τους Αφροαμερικάνους και τα σεξιμούξ, αλλά δεν ήταν αντιλευκός. Ενώ δεν ήταν δηλαδή... Εγώ αυτό το λέω με τη συνεργασία του με το Ginger που είχε, με τον Άγγλιο. Δηλαδή δεν ήταν εξαιρετικό. Αυτό δεν είναι... Παράδειγμα, αλλά εντάξει. Αντιπεριαλιστής θα έλεγες. Σαν σημείο, αυτό. Πιο κράτης, ναι. ο Λευκός. Ο Λευκός ήρθε και μας πήρε, ναι, ήρθε και μας πήρε τη... Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει αυτό το πράγμα. Το βλέπεις και έτσι. Αν και ο Αφρικανός το βλέπει το Λευκό και βλέπει ότι ήρθε ο Σωτήρας. Ο ανώτερος. Έχεις λεφτά, είσαι Λευκός, έχεις λεφτά, πρέπει να μου δώσει λεφτά. Ή όπως έχετε τώρα, όπως έχετε από Ευρώπη, εννοείται ότι έχει λεφτά. Εννοείται, δηλαδή, άμα πάω εγώ στην Αφρική, μπορεί εγώ να είμαι στη βιωσία, άμα πάω στην Αφρική, εννοείται ότι θα πρέπει να δώσω λεφτά. Εννοείται ότι έχω λεφτά. Σε πλούσιο στάνταρ, ξέρω. Ναι, ότι είμαι πολύ πλούσιο. Σε αυτό το μοντέλο. Ναι, ναι. Βλέπετε και ναι. Είναι κάποια να πω εγώ. Έχει ένα
Πήγε στο βήμα των ήθελα η διαδικασία για να ξεκίνησε και άλλαξε το πράγμα. Άλλαξε το πράγμα στην οποία σε πολλά χρόνια. Κυρία Νικόλου. Δεν μπορεί να βασιλιά, σαν τα κοινωνικά. Ήταν το ίδιο. Αν μπορούμε να πούμε στον Μάρλε, έκανε κάποιο και στο ίδιο ελληνικές. Σε σχέση με τα κινήματα που είχαν απτυχθεί τότε στη Καραϊβική, το Back to Africa και τα λοιπά, η Marcus Garvey και τα λοιπά. Όχι, αυτό το repatriation και τα λοιπά, όχι. Είναι η άποψή τους αυτό πάνω. Το repatriation τώρα είναι και τώρα στα πανελληνισμό αυτό το... Είναι το μεταλλητέ. Δεν νομίζω ότι υπήρχε στη μουσική και στην όλη νοοτροπία της μουσικής. Μίλησε για τον Αφρικανό, ο οποίος... Ήταν τους άλλους στην Αφρική, Αυτό τώρα... Το repatriation έχει και λίγο το τοπικό. Το ιδιαίτερο το τοπικό, ας πούμε. Το οποίο είναι και για το μέλλον. Και πρέπει να ενωθούμε όλοι οι Αφρικανοί. Θα πρέπει να έχουμε συνείδηση της αφρικανικής μας κουλτούρας και κληρονομιάς και πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Αυτό το πράγμα τώρα έχει μια κατανέκτη το τοπικό. Ο Φέλα μίλα για πράγματα πραγματικά που γινόντουσαν εκείνη την εποχή. Δεν έχουμε το φως, δεν έχουμε φως. Έχουμε φως, έχουμε πετρέλαιο και δεν μπορούμε να φάμε. Ξεδιδό του τρόμου. Λίγοι έχουν τα λεφτά. Έχουν έρθει οι λεφτοί και παίρνουν το λεφτό και τη ΣΕΛ. Και η IT. Θα μας γαμάνει, ξέρεις. Γι' αυτό. Ξυπνήστε. Το πες τη μουσική, αυτό έλεγε. Δεν νομίζω ότι είχε σχέση με τη μουσική του. Με αυτό. Εγώ νομίζω ότι έχει πολύ σχέση το κατεμέα, ας πούμε, το repatriation με κάτι το κοινωνικό, πολιτικό σε αυτή τη... άμα μιλάμε σε αυτό το context. Ο καλός βοηθής. Θα το ξέρει, αυτός το έκανε. Αξιολόγιο θα κάνει. Γι' αυτό μάλλον εξής ότι ήθελε να κατέβει... Κατέβηκε και δεν... Και κατέβει διάφορα. Ενώ ο κόσμος το είδε και είχε μαζέψει και είχε κάποια κονδύλια για να γίνει. Είχε να έχει μαζέψει τα κονδύλια για να κάνει. Εκεί πήγαν κάποιες. Πήγαν κάποιες διαμάχες με τους δικούς του. Θεωρούσαν ότι κάποια λεφτά, ας πούμε, τα οποία να δώσουν τα κάτσε για την καμπάνια του. Πάλι το απαγορεύτηκε. Κατέβηκε πολύ καλά. Αυτό, αλλά νομίζω ακόμα. Ακόμα και το Jack Wright, Black Man's Strike. Όλα αυτά πιστεύω θα τελείωσε επαφή, έτσι σε επαφή, εντάξει, δεν περάσει το κεφάλαιο. Είναι όλα αυτά σε επαφή για να καταλάβετε λίγο το σκοπτικό του και όλη το οποίο τους αμουσικώνει σαν καλλιτέχνη και σαν ακτιβιστή. Αυτά. Everybody, I would like to meet Ginger Baker. Everybody, big hands. Come on, Ginger Baker. Yeah. Don't worry now. That's enough. That's enough. The record is moving. The record is moving. Now let's stop. Now we're going to go into our next tune. Now this one is called, in my own language, you hear the smell. Smell is English. You hear the smell. That means this is like a kind of friendship thing. When you're somebody's friend and he's doing the things that the friend doesn't do, then he smells. Right on. I'm going to feature Ginger on this tune. I wrote this tune especially for Ginger.
Yeah, yeah, the smell. He doesn't smell really. He takes his bath. One, ready, 5. 1, 2, 3, 4.